Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μορφήν αναριώτος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεόσον κατ' ουσίαν πολυεύσπαχνε Κύριε, και νόμον εκπληρών περί το μην θελήσει καταδέχεις αρκική, όπως πράψεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη Αναστότη την τύση, δόξα τη ευσπλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστο λόγε συγκαταβάσεις σου. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου, διού Θεοπρεπώς εδογματίσας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκοσμήσας βασίλειον ιεράτευμα. Πατερός Ιε Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημί το μεγαέλεος. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θεέ των όλων υπερούσιε όντως, την ενιαύσιον ευλογήσον περίοδον, σώζον το ελέη σου, το απείρο ικτήρμον, πάντας τους λατρεύοντας, σοι το μόνο δεσπότη, και εκβόντας φοβολήτρωτα, εφορών πάση, το έτος χορήγησον. Δόξα σοι, το δείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι, δια την μεγάλην σου δόξαν. Πρόσδεξε την δεήσιν ημών, ο καθήμενος εκ δεξιών του Πατρός, και ελέησον ημάς. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των πατέρων ημών,
τους αιώνας. Αμήν. Ευλογητός Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματα σου. Παράτηνον το έλεος σου της γινώσκους είσαι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς ο Θεός για το μεγαλό σου δομηθά σου επάξον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, καταξηράν, θάλασσαν και αέρα, φίλο Χρήστου στράτου, και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών υπηλών συνογής και βοδώσει αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνου την Αγία Εκκλησία ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν από οργής λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής ανοφύλων και ευνίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου και υπέρ του ήλεν ευμενή και ευδιάλεκτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασεδάσε πάσαν οργήν και νόσων τρικαθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών και υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε, Κύριον των Θεών ημών, φωνής δίσιμων των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος, ο άναρχος και αυτελεύθυτος και επέκεινα παντός χρόνου νοούμενος τε και υπάρχον, ο πάσης εκτός μεταβολής τε και των όντων και αλλοιώσεως, ο των πάντα χρόνων των τε γεγονότα, των τε όντα και των εσώμενων πληρών, ο εν τη αφάτου σου μακροθυμία καταξιώσας ημάς, εις των νέων ενιαυτών εισελθήν, αυτός πανάγαθε δέσποτα, την είσοδον ταύτην, τη Θεία σου χάριτη ευλόγησον, όμβρους ειρηνικούς, προς καρποφορίαν τη γη δόρισε, τους αέρας υγιεινούς και ευκράτους, ανθρώπιστε και κτίνεση κατασκεύασον. Δώσει μην εν ειρήνη και ομονία βεβαία, τον κύκλον αυτού διελθήν, το στεφάνο της δόξης των αρετών κοσμουμένους, το φωτί των εντολών σου ευσχημόνος, ως εν ημέρα καλώς οδεύοντας,
την Αγίαν ημών Εκκλησίαν καλώς διαφύλαξον, το ευσεβές ημών έθνος, τη δυνάμει σου κρατέωσον, τους άρχοντας ημών και των στρατών, τη κρατεά σου χειρή στερέωσον και κράτηνον, τη νεότητα παιδαγώγησον, το γύρας περικράτησον, τους εσκορπισμένους επισυνάγαγε, τους πεπλανημένους επανάγαγε και σύναψον τη Αγία σου Εκκλησία, ελθέτω δε εφημάς η βασιλεία σου, βασιλεία πάντων των αιώνων, βασιλεία Χριστότητος, δικαιοσύνης και ειρήνης, και αξίωσον ημάς, εν ενή στόματι και μια καρδία, υμνήνσε και δοξάζειν τον ετριάδη άναρχον και αιώνιον Θεόν, εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία Εξουσία και την ζωή ημών εις χείρας του διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένους σου εν τη ευσύμου ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο εις τον αίων εν εαυτόν της Χριστότητός σου και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους. Εις δόξα σοι και εις τιμήν του ενεγείς πατρός μόνου Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας και Καπαδοκίας, επίβλεψον, Κύριε, εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπαυσον ευμάς τους τεταδώρα ταύτα ευπρεπήσαντες και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεάς σου, ότι επί σοι ελπίκαμεν το ζώντι Θεό. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθής την ζωή ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν του εντολός σου, πρεσβείες παραχράτους σου Μητρός, του Οσίου Πατρός σου μόνου Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ο εν σαρκή περιτμηθήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Γερασίμου, των Κεφαλνία και Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, του Αγίου Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας του Μεγάλου, όν την μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει πάντα σε εμάς. Στις βασιλόπιτες υπάρχει σε ένα κομμάτι μία σημαίνει πλακέτα. Όποιος την βρει θα έρθει από τους ιερείς να ζητήσει το αντίστοιχο Χριστό Σταυρό. Πέμπτη απόγευμα, 6 ώρα εσπερινός και όρθιος παραμονής των Θεοφανίων. Παρασκευή πρωί οι μεγάλες ώρες και του Μεγάλου Βασίλειου και το Σάββατο είναι η μεγάλη μας εορτή, τα Άγια Θεοφάνεια του Κυρίου μας. Καλή χρονιά. Άγιε Βασίλειε Οσίε, φύλαξον και σώσον την ποιμνή σου, άστρον ανεφάνης Βασιλείε, εν τη Κεσαρίας Μητροπόλη, Βασιλείος ο Μέγας Αρχιέρευσ, όλων τούτων κόσμων εφωτίσεν, γράφει και διαβάζει ονόματα όλων των πιστών ο Βασιλείος. Άγιε Βασίλειε, όσοι εφύλαξον
πάλι νέον έτος εις την πρώτη του μηνός, ήρθα να σας χαιρετήσω, δούλος σας ο ταπεινός, ο βασίλειος ο Μέγας Ιεράρχης θαύμαστος, εις την οικογένειά σας να είναι πάντα βοήθος, τα παιδιά εις το σχολείο να πηγαίνουνε συχνά, να μαθαίνουνε το βίο της πατρίδας τα ιερά, και για τους ξενιτεμένους έχω να σας πω πολλά, σας αφήνω καλή νύχτα και του χρόνου με υγειά. Αρχιμηνιά κι αρχή χρόνια κι αρχή του Γεναρίου κι αρχή που βγήκεν ο Χριστός στη γη να περπατήσει, τεριρέμ, περπάτησε και χαιρετήσε όλα τα ζευγαράκια, κι ο πρώτος που χαιρετήσε ήταν Άι Βασίλης, τεριρέμ, Βασίλη πουθεν έρχεσαι και που θε κατεβαίνεις, από τη μάνα με έρχομαι και στο σχολείο παγαίνω, τεριρέμ, κάτσε να φας, κάτσε να πιείς, κάτσε να τραγουδήσεις, εγώ γράμματα μάθαινα, τραγούδια δεν ξέρω, τεριρέμ, τεριρέμ, και σαν ξέρεις γράμματα πες μας την αλφαβήτα, και στο ραβδί τα κουμπίσε να πει την αλφαβήτα, τεριρέμ, τεριρέμ. Καλησπέριζω φέρνοντας άγερα μυρωμένο, καλησπέριζω φέρνοντας άγερα μυρωμένο, απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο, απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο, σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει, σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει, κι ο νοικοκυρής του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει, κι ο νοικοκύρης του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει. Αγιέ μου Βασιλάκι μου και Αγιέ μου Νικόλα, Αγιέ μου Βασιλάκι μου και Αγιέ μου Νικόλα, προστάτευε τους ναυτικούς την ώρα του κυκλώνα, προστάτευε τους ναυτικούς την ώρα του κυκλώνα, χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας, χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας, να δουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας, να
να'ρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι ναυτικοί σας. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη ειρήνη υγεία. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη ειρήνη υγεία. Καλή καρδιά χαμογέλο και θεία ευλογία. Καλή καρδιά χαμογέλο και θεία ευλογία. Και νέων έτος αριθμοί ή του Χριστού περιτομή. Και η μνήμη του Αγίου Ιεράρχου Βασιλείου, του χρόνου μας αρχή καλή, και ο Χριστός μας προσκαλεί, την κακία να αρνηθόμεν, μαρετάς να στολιστόμεν, να ζώμεν βίον τελείων, κατά το Ευαγγέλιο, με αγάπη, με ειρήνη και με τη δικαιοσύνη, χρόνια πολλά και ευτυχή, με καθαρά κι αγνή ψυχή, με χαρά και με υγεία, με την Θεία ευλογία. Και του χρόνου